Είμαι ο Μανούσης ο Παιδιαδίτης και είμαι χημικός. Και εγώ είμαι η Κάλια Χουρδάκη, αρωματοποιός. Και μαζί έχουμε την BioAroma Crete. Αυτή η εταιρεία, το έχεις πει πολλές φορές, ότι είναι το τρίτο μας παιδί. Πραγματικά είναι έτσι. Τρίτεκνη δηλαδή. Τρίτεκνη είμαστε, ναι. Από το χωράφι στο ράφι, η οποία κάνει καλό στο σώμα, την ψυχή και τον πλανήτη. Εδώ είμαστε στο House of BioAroma Crete. Είμαστε στο λιμάνι του Αγίου Νικολάου, στο Λασίθι της Κρήτης. Και μετά από 17 χρόνια πορείας της εταιρείας μας, αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα πρωτοποριακό και μοναδικό χώρο, εδώ στο κέντρο του λιμάνιου, όπου θα αντανακλά τις αξίες και όλα όσα πρεσβεύει η εταιρεία μας σε σχέση με τα φυσικά προϊόντα, σε σχέση με την αειφορία, την ανακύκλωση των συσκευασιών και γενικά με το φυσικό lifestyle που θεωρούμε ότι είναι μονόδρομος για το μέλλον του πλανήτη μας. Εδώ πέρα ο χώρος αυτός δεν είναι μόνο επίδειξη των προϊόντων μας, είναι και ένας χώρος ιδιαίτερος παροχής υπηρεσιών. Γι' αυτό το είπαμε και house. Έτσι. Έχουμε και ένα χώρο έτσι, πολύ ιδιαίτερα φτιαγμένο, mini spa, boutique spa, όπου παρέχουμε κάποιες εξειδικευμένες θεραπείες και έχουμε αξιοποιήσει επίσης στο πίσω μέρος του χώρου παλιά καταφύγια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Καταφέραμε να τα αξιοποιήσουμε και να τα φτιάξουμε σαν χώρους που γίνονται μασάζ. Έναν ολόκληρο χρόνο τώρα, σκληρής δουλειάς. Πες πόσα σαπούνια βάλαμε μόνο. 20.000 σαπούνια, 2.000 φύλλα κυρίθρας που κάλυψαμε τις προθήκες που βάζουμε τα προϊόντα και επίσης μισό τόνο δίκταμο, ο οποίος χρησιμοποιήθηκε στην πάνω πλευρά του χώρου σαν ταπετσαρία. Τη βραδιά των εγγενείων είχαμε ετοιμάσει πολλές εκπλήξεις. Όλη η πόλη καταρχήν ήταν καλεσμένη. Τι να πρωτοθυμηθώ, βρε παιδάκι μου, να θυμηθώ τώρα το φαγητό από το πιάτο. Εντάξει, καρδούλες παντού. Να θυμηθώ τα αναψυκτικά τυριτών. Αυτό το νέκταρ of the gods. Δεν ξέρω αν πρόλαβες εσύ να το πιείς. Το σκούρο. Μιλάμε τώρα ότι για μένα ήταν το top. Μετά να πω για το παγωτό με τη Λουίζα και τη Λεβάντα. Εντάξει. Πάλι από το πιάτο. Πάλι από το πιάτο, ναι. Να πω για τις φωτογραφίες από το Mr. Photo Booth. Τι να πρωτοπώ, ο κόσμος, εντάξει, ο Θοδωρής έδωσε και αυτός όλο του το είναι, για να είναι ο κόσμος όλος ευχαριστημένος και να πάρει κάτι από εκείνη τη βραδιά μαζί του, να το είχε πάντα μαζί του. Και μετά στο τέλος η ιδιαίτερη νότα ήταν από τα παιδιά, από το συγκρότημα. Ποιο συγκρότημα? Πραγματικά ήταν η Smooth Mood Project, αλλά μόνο smooth που δεν ήταν η εμφάνισή τους. Δύο καταπληκτικά παιδιά. Εντάξει, τάραξαν τα νερά πραγματικά. Έδωσαν για μένα έναν απόλυτο τόνο σε όλη αυτή τη βραδιά. Είμαι ο Γιώργος ο Μακράκης, ιδιοκτήτης του εστιατορίου Πιάτο, στο αμμούδι του Αγίου Νικολάου. Μας προσέγγισαν οι Καλλιόπη και ο Μανούσος, μας εξήγησαν στο χώρο τους κάποιους σταθμούς, παραδείγματος χάρη σε ποια ράφια έχουν προϊόντα που αποδίδουν μια φρεσκάδα, σε ποια ράφια έχουν κάποια προϊόντα που απευθύνονται στο σώμα, σε ποιο ράφι είναι για το πρόσωπο. Προσπαθήσαμε μαζί με τα παιδιά και μαζί με το σεφ μας τον Αλέξανδρο τον Γιουσάμπα να κάνουμε ένα θεματικό μπουφέ. Δεν έχουμε κάνει ξανά κάτι παρόμοιο. Θέλω να πιστεύω ότι αφήσαμε τις καλύτερες εντυπώσεις στον κόσμο. Εμείς προσωπικά το ζήσαμε πάρα πολύ όμορφα. Από ό,τι είδα και στα πρόσωπα των ανθρώπων, το χαμόγελο κυριαρχούσε.
Είμαι ο Σουρής Αλέξανδρος. Ασχολούμαι με το κομμάτι της εστίας τα τελευταία 17 χρόνια. Ονομάζομαι Γιάννης Πέτρος. Είμαι bar manager στο Bachmann Cocktail Bar. Έχουμε κάνει μίληση μιας εταιρείας η οποία ονομάζεται Riton, η οποία είναι μια εταιρεία consulting catering για bar και οργάνωση event. Μας ζητήθηκε από την αγαπημένη μας Καλλιόπη να κάνουμε μια συνεργασία όσον αφορά τα εγγένεια, να οργανώσουμε ένα μενού. Μας είχε ζητηθεί να φτιάξουμε 3 συνταγές, οι οποίες ήταν βασισμένες πάνω στις θεραπείες του BioAroma, με υλικά που χρησιμοποιούνται στις θεραπείες. Το πρώτο ήταν το Nectar of the Gods, το οποίο ήταν ένα ποτό με τσίπουρο, βερίκοκο, ροζ grapefruit και ένα χαρπόμελο με σοκολάτα από το BioAroma, το οποίο είχε μια τεχνική στην οποία το κόβουμε με γάλα. Ήταν ο MVP, ο MVP της βραδιάς. Το δεύτερο ήταν το Θεαγγέλης Miracle Touch, το οποίο ήταν με λευκό βιδιανό κρασί, θυμαρίσιο, βιολογικό μέλι από το BioAroma και βότανα όπως δίκταμο και μαλωτήρα. Και το τρίτο ήταν μια παραλλαγή της λεμονάδας με passion fruit, λεβάντα λουίζα από το BioAroma και lime. Ήταν μια βραδιά για μένα μαγική. Εσύ δεν ξέρω πώς την έζησες, αλλά εγώ πραγματικά ήταν λες και μου είχαν βάλει 2 τεράστια φτερά στους ώμους, στην πλάτη και πετούσα, δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω τι συνέβαινε. Τόσος κόσμος μέσα στο κατάστημα. Καλά, είσαι και άγγελος από μόνος. Αγάπη μου, γι' αυτό σ' αγαπώ. Αυτά, ναι. Είμαστε ευγνώμονες προς όλο τον κόσμο που πραγματικά μας έδειξε την αγάπη του και ήρθε και μας τίμησε. BioAroma ή BioAroma, όπως θέλετε μας λέτε. Το πεις, το ίδιο είναι. Θα συνεχίσει να παράγει προϊόντα και να προσφέρει υπηρεσίες που κάνουν καλό στο σώμα μας, στη ψυχή μας και στον πλανήτη. Και θα προσπαθήσουμε όλες αυτές οι αξίες που πρεσβεύουμε από εδώ από την Κρήτη να ανοίξουν φτερά για όλο τον κόσμο.